Τι συμβαίνει όταν σε μια μικρή κοινωνία εκτελείται ένα στιγερό έγκλημα με θύμα ένα μικρό παιδί? Τι συμβαίνει όταν ένας πατέρας βιοπραγεί θανάσιμα προς το μικρό παιδί του, κάνοντάς το να ξεψυχήσει με τρόπο χειρότερο και από ό,τι έχουμε συνηθίσει στις ταινίες τρόμου? Σε αυτό το επεισόδιο λοιπόν θα δούμε τι συμβαίνει όταν ένα τέτοιο συμβάν λαμβάνει χώρα μακριά από τα αστικά κέντρα, όπου η δυνατότητα διάδοσης ενημέρωσης είναι ακαριαία, και θα αναλύσουμε ένα γεγονός που μπορεί να ευνηδιάσει, δημιουργώντας οργή και δυσάρεστη έκπληξη στους κατοίκους της περιοχής. Στη σημερινή ιστορία μπαίνουμε για άλλη μια φορά στη μηχανή του χρόνου, πηγαίνοντας 20 χρόνια πίσω από το σήμερα, στις τελευταίες μέρες του 1993. Βρισκόμαστε στην Ερμιώνη του νομού Αργολίδος κατά την εορταστική περίοδο των Χριστουγέννων, με την οχταμελή οικογένεια Δουρή, αποτελούμενη από τους γονείς Μανώλη και Γεωργία Δουρή και τα 6 τους παιδιά, 4 αγόρια και 2 κορίτσια. Ο Μανώλης Δουρής είχε γεννηθεί στο Περιστέρι Αττικής το 1953 και είχε μετακομίσει στην Ερμιώνη Αργολίδος μόλις παντρεύτηκε τη σύζυγό του, ενώ ήδη ασκούσε το επάγγελμα του λογοκριματιστή, δουλεύοντας πολλές ώρες την ημέρα. Εδώ αξίζει να σημειωθεί πως από μαρτυρίες κοντινού περίγυρου, οι οικογενειακές συνθήκες δεν ήταν και οι καλύτερες. Τα παιδιά λέγεται ότι κυκλοφορούσαν ξυπόλυτα, δεν πήγαιναν σχολείο, ενώ ο Μανώλης Δουρής τα κακομεταχειριζόταν σε σωματικό και ψυχικό επίπεδο. Να σημειωθεί πως ο Μανώλης Δουρής υπηρέτησε τη στρατιωτική του θητεία κατά τη διάρκεια των γεγονότων της Κύπρου το 1974. Αυτό είναι κάτι που αργότερα θα προσπαθήσει να το χρησιμοποιήσει ως ψυχολογικό ελαφρυντικό στις κατηγορίες που θα του προσάψουν. Έκανα στην Κύπρο και αρρώστησα εκεί και μου είχε δημιουργηθεί ένα πρόβλημα ψυχολογικό. Από εκεί, από τότε και μέχρι και σήμερα, για να ερεμώ, έκανα χρήση διάφορα χάπια. Βάλιο, αυτά που μου δίναν οι γιατροί, που μου συνιστούσαν οι γιατροί. Το απόγευμα της 30 Δεκεμβρίου 1993, ο μικρός Νικολάκης γυρίζει στο σπίτι μετά από πολύ ωραίο παιχνίδι, όπου εκεί τον περιμένει ο πατέρας του νευριασμένος. Με βάση τα στοιχεία της αστυνομίας, το παιδί είχε αργήσει να γυρίσει στο σπίτι και ο πατέρας του ξεκινάει να του φωνάζει και να χειροδικεί αρχικά ελαφρώς πάνω του. Καθώς ο πατέρας τον χτυπούσε, ο μικρός Νικολάκης αντιδρούσε, προσπαθώντας να τον αποφύγει, και σε εκείνο το σημείο ο πατέρας του τον αρπάζει και τον πάει στην αποθήκη. Τον βάζει σε ένα πάγκο, του βγάζει τα ρούχα, του φημώνει το στόμα για να μην ακούγεται και ασελγεί με πολύ βίαιο τρόπο πάνω του. Στη συνέχεια, του φράζει και τη μύτη για να μην μπορεί να αναπνέει και το άτυχο παιδί αρχίζει να ξεψυχάει λίγο-λίγο πάνω σε εκείνον τον πάγκο. Με βάση τα μετέπειτα λεγόμενα του δράστη, μόλις αντιλήφθηκε ότι το παιδί δεν αναπνέει, άρχισε να το τσιμπάει με μυτερά αντικείμενα για να δει αν είναι ζωντανό και αν αντιδράει. Αφού διαπίστωσε ότι το παιδί είναι νεκρό, βγαίνει για λίγο έξω ώστε να σιγουρευτεί ότι δεν υπάρχει κανένας μάρτυρας και επιστρέφει στην αποθήκη. Δίνει το παιδί και το μεταφέρει στο σημείο όπου θα δούμε αργότερα και ότι βρέθηκε. Μόλις μεταφέρει το παιδί στο σημείο, γυρίζει επί τόπου στο σπίτι και εκεί ξεκινάει αμέσως η θεατρική του, θα λέγαμε, παράσταση. Φτάνοντας στο σπίτι του, ξεκινάει γεμάτος απορία προς τη γυναίκα του να τη ρωτάει πού είναι ο Νικολάκης και γιατί είχε αργήσει. Όσο η ώρα περνούσε και ο Νικολάκης φυσικά δεν εμφανιζόταν, βγήκε όλη η οικογένεια έξω ψάχνοντας το μικρό παιδί, εννοείται χωρίς αποτέλεσμα. Μετά από αρκετή ώρα αναζήτηση του παιδιού, ο φυσικός αυτούργος του εγκλήματος αρχίζει να λέει στη γυναίκα του ότι θα πάει στην αστυνομία να δηλώσει εξαφάνιση, όπως και τελικά έκανε. Μετέβη στο αστυνομικό τμήμα Κρανιδίου, όπου κατήγγειλε τη μυστηριώδη εξαφάνιση του παιδιού. Με βάση τους αστυνομικούς, ο Μανώλης Δουρής έμοιαζε σίγουρος ότι το παιδί του δεν ήταν ζωντανό. Παράλληλα όμως, ο αξιωματικός υπηρεσίας του τμήματος προσπαθούσε να τον παρηγορήσει και να τον ενθαρρύνει, λέγοντάς του ότι το παιδί θα βρεθεί. Η αστυνομία, μαζί με την ίδια την οικογένεια αλλά και πολλούς συγχωριανούς συγγενείς και φίλους, ξεκινάνε και πάλι την αναζήτηση του μικρού Νίκου. Εν εξελίξη της έρευνας, ο Μανώλης Δουρής πήγε μαζί με έναν από τους άλλους γιους του στο σημείο που ο ίδιος είχε αφήσει το παιδί, προφανώς βρίσκοντάς του. Κλαίγοντας, αρχίζει να καταργέται το δολοφόνο του παιδιού του. Μαζί με τη γυναίκα του πήγανε στο αστυνομικό τμήμα Κρανιδίου και ανέφεραν το περιστατικό. Δηλαδή έκαναν καταγγελία ότι το παιδί τους έχει χαθεί. Όχι μόνο αυτό, αλλά το παιδί τους είναι σκοτωμένο, είπε ο ίδιος ο Δουρής Εμμανουήλ. Τη σωρό του παιδιού αναλαμβάνει να τη μεταφέρει στο κέντρο υγείας ο οδηγός ταξί Γιώργος Πολίτης, ο οποίος έτρεχε με υπερβολική ταχύτητα για να κερδίσει λίγο παραπάνω χρόνο, μήπως και προλάβει να σωθεί το παιδί. Μάταια όμως, το παιδί είχε ήδη ξεψυχήσει πολλές ώρες πριν. Την εξέταση του πτώματος του άτυχου παιδιού ανέλαβε ο ιατροδικαστής Φίλιππος Κουτσαυτής. Κατά την εξέταση που έκανε, διαπίστωσε πως ο θάνατος του παιδιού προήλθε από ασφυξία λόγω αποφράξεως του στόματος και της μύτης, ενώ παράλληλα διαπίστωσε βαριές κακώσεις και στον προκτό του. Στο αριστερό μέρος του σώματος του μικρού Νίκου
διαπιστώθηκαν και αρκετά εγκάβματα που ξεκινούσαν από το χέρι και έφταναν μέχρι το πόδι του. Τέτοια σημάδια υπήρξαν και διάσπαρτα πάνω στο σώμα του άτυχου Νίκου, όπως για παράδειγμα στο θώρακά του. Με βάση τον ιατροδικαστή, αυτά προκλήθηκαν μετά θάνατο. Άλλα στοιχεία που βρέθηκαν είναι τρίχες σε διάφορα σημεία του σώματος και ιδιαίτερα στο στόμα και τον πρόκτο του παιδιού. Από τα παραπάνω δείγματα διαπιστώθηκε πως μία εξ αυτών άνοικε στον πατέρα του μικρού Νίκου, Μανώλη Δουρή. Όπως αναφέρθηκε, σπερματικό υγρό δεν ανιχνεύτηκε σε κανένα δείγμα, ενώ το τελικό πόρισμα της εξέτασης είχε να κάνει με βαριά σεξουαλική κακοποίηση και παιδοκτονία. Έπειτα από 3 μέρες περίπου από το τρομερό έγκλημα, ο Μανώλης Δουρής συνέχιζε να προσποιείται και να παίζει θέατρο, μέχρι ότου πάνω στην ανάκριση από την αστυνομία να κριθεί ύποπτος και τελικά να ομολογεί πως εκείνος ήταν ο ένοχος. Περιέγραψε με λεπτομέρειες τις πράξεις του και επικαλούταν πως δεν καταλάβαινε τι έκανε, υποστηρίζοντας ότι πάθαινε κρίσεις και διαλήψεις εδώ και αρκετά χρόνια. Στις πρώτες 2 προανακριτικές απολογίες, ο δράστης παραδέχεται τη δολοφονία αλλά αρνείται το βιασμό του παιδιού του κατηγορηματικά, ενώ στην τρίτη και τελευταία προανακριτική απολογία παραδέχεται και τη σεξουαλική κακοποίηση που είχε διαπράξει. Ο ίδιος είπε τα εξής, ότι έκανε το έγκλημα καθόν χρόνο ευρίσκεται εκτός εαυτού μέσα στην αυλή του σπιτιού του στην Ερμιόνη. Ο Μανώλης Δουρής οδηγήθηκε στην εισαγγελία πλημμυλωδικών ναυπλίου. Εκεί του ασκήθηκε ποινική δίωξη για ανθρωποκτονία εκ προθέσεως, ιδιαίτερα απεχθή, για βιασμό αλλά και για ασέλγεια μεταξύ συγγενών. Επίσης, χαρακτηρίστηκε ως άτομο ιδιαίτερα επικίνδυνο. Καθώς κανένας δικηγόρος δεν αναλάμβανε την υπεράσπιση του ενόχου, η εισαγγελία διόρισε αυτεπάγγελτα έναν δικηγόρο, ο οποίος έκανε ό,τι μπορούσε για να περασπιστεί το δράστη, ανεπιτυχώς όμως, όπως αποδείχθηκε αργότερα. Έξω από τα δικαστήρια, την ώρα της απολογίας του, ήταν μαζεμένος πολλής κόσμος, ο οποίος προσπάθησε να το λιντσάρει. Στις 3 Ιανουαρίου 1994, παρότι είχε παραδεχτεί τις πράξεις του στις προανακριτικές απολογίες της αστυνομίας, ο Δουρής αλλάζει και πάλι στάση και αρνείται όλες τις κατηγορίες ενώπιον της ανακρίτριας στην οποία απολογείται. Συνεχώς επικαλούταν πως ήταν άρρωστος και δεν ήξερε τι κατέθετε, καθώς ήταν υπό την επίρρεια ψυχολογικών χαπιών που είχε ξεκινήσει από το 1974 λόγω των στρατιωτικών του εμπειριών. Υπονόησε πως άλλος ευθύνεται για το θάνατο και το βιασμό του παιδιού, καθώς ισχυρίστηκε ότι μετά το έγκλημα δέχτηκε απειλητικό τηλεφώνημα, στο οποίο αυτός που τηλεφώνησε τον απείλησε πως αν μιλήσει θα του κάψει το σπίτι. Σε αυτό εδώ το σημείο αξίζει να σημειωθεί πως 2 χρόνια πριν από το θάνατο του Νικολάκη, ο Μανώλης Δουρής είχε μηνύσει κάποιον από εκεί από την περιοχή για βιασμό σε ένα από τα παιδιά του, με αποτέλεσμα αυτός ο άνθρωπος να μπει φυλακή. Στη συνέχεια του ζήτησε ένα μεγάλο χρηματικό ποσό για να αποσύρει τη μήνυση και εκείνος του τα έδωσε, με αποτέλεσμα ο 76χρονος τότε κατηγορούμενος να αποφυλακιστεί. Με βάση τα λεγόμενα της αδελφής του κατηγορουμένου, μετά από κάποιο καιρό, πέθανε από τη στεναχώρια του, καθώς το συγκεκριμένο γεγονός του είχε στοιχήσει. Βεβαίως, αφού υπήρχε άνθρωπος ο οποίος πέθανε και πήγε φυλακή. Επίσης, υπήρξε άλλη μια μαρτυρία πως ο Δουρής είχε ξανακάνει το ίδιο πράγμα σε έναν άλλον άνθρωπο, όπου κατάφερε και σε εκείνον να του αντλήσει πολλά χρήματα. Ύστερα από ομόφωνη απόφαση του εισαγγελέα και της ανακρίτριας, κρίθηκε προφυλακιστέος στις φυλακές του Ναυπλίου, ενώ λίγες μέρες αργότερα έγινε μεταφορά του στις φυλακές της Κέρκυρας με αρκετά επεισοδιακό τρόπο. Μέσα στην κλούβα της υπηρεσίας μεταγωγών, ο Δουρής ξυλοκοπήθηκε πολύ άγρια από τους συγκρατουμένους του, δεχόμενος πολύ βάναυσα χτυπήματα σε όλο το σώμα και κυρίως στα γεννητικά όργανα. Μέχρι οι αστυνομικοί να πάρουν χαμπάρι τι γίνεται και να σταματήσουν το επεισόδιο, ο Δουρής είχε πέσει ανέστητος και βρισκόταν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Εδώ να σημειώσουμε πως στο λιμάνι της Κέρκυρας υπήρξε πολλής κόσμος περιμένοντάς τον με πολύ άγριες διαθέσεις εναντίον του. Τελικά όμως την κατάσταση κατάφερε να την κατευνάσει το σώμα της ελληνικής αστυνομίας. Φτάνοντας στην Κέρκυρα, νοσηλεύτηκε για αρκετό καιρό στο νοσοκομείο μέχρι ότου να γίνει τελείως καλά. Ακόμα όμως και μέσα στο νοσοκομείο, εάν δεν υπήρχε αστυνομική συνοδεία, το λιντσάρισμα από ό,τι φαίνεται θα συνεχιζόταν. Αφού βγαίνει από το νοσοκομείο, οδηγείται στις φυλακές για να εκτίσει την ποινή του. Η ατμόσφαιρα εκεί από τους συγκρατουμένους του δεν είναι καθόλου φιλική προς αυτόν και από ό,τι φαίνεται είχαν σκοπό να το σκοτώσουν. Το Νοέμβριο του 1994 εκτελείται η δίκη του Μανώλη Δουρή στο Μεικτό Ορκωτό Δικαστήριο Κορίνθου. Όπως και στη μεταφορά του κατηγορουμένου αλλά και μέσα στη φυλακή, έτσι και κατά τη διάρκεια της δίκης υπήρξε αρκετή αστυνομική φύλαξη, καθώς υπήρξε για άλλη μια φορά πολλής κόσμος με πρόθεση να το λιντσάρει. Ύστερα από τετραήμερη ακροματική διαδικασία, στις 20 Νοεμβρίου 1994 το δικαστήριο εξέδωσε την τελική του απόφαση για την υπόθεση Δουρή
βρίσκοντας όλα τα μέλη της Επιτροπής ομόφωνα. Καταδικάστηκε σε ισόβια κάθριξη για ανθρωποκτονία εκ προθέσεως με ενδεχόμενο δόλο σε ήρεμη ψυχική κατάσταση, σε κάθριξη 20 ετών για βιασμό του παιδιού του, σε φυλάκιση 1 έτους για ασέλγεια και σε στέρηση των πολιτικών δικαιωμάτων του για 10 χρόνια. Κατά τη διάρκεια της δίκης, ο Δουρής επικαλούνταν συνεχώς πως είναι αθώος και κατηγορούσε τη σύζυγό του και τον εραστή της, όπως έλεγε, ως υπεύθυνος του εγκλήματος. Να με στήσουν στα 4 μέτρα και να με εκτελέσουν. Αλλά εγώ είμαι αθώος. Σε αντίθεση όμως, η Γεωργία Δουρή υποστήριζε πως ο Μανώλης δεν ήθελε να σκοτώσει το παιδί και θα έπρεπε να δικαστεί για ανθρωποκτονία εξ αμελίας. Καθώς ο ένοχος εκτείνει την ποινή του στη φυλακή της Τρίπολης και ενώ κανείς πλέον δεν τον έχει επισκεφτεί για μήνες, φτάνουμε στην Κυριακή 25 Φεβρουαρίου 1996. Το ρολόι γράφει 6 ώρα το απόγευμα. Οι δεσμοφύλακες βρίσκουν τον Μανώλη Δουρή κρεμασμένο στις τουαλέτες με ένα καλώδιο τηλεόρασης. Όπως δήλωσαν, τον βρήκαν σε κομματώδη κατάσταση και τον μετέφεραν αμέσως στο Παναρκαδικό Νοσοκομείο της Τρίπολης, με τους γιατρούς να πασχίζουν να τον σώσουν, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Μία ώρα αργότερα, στις 7 η ώρα το απόγευμα, τελικά υπέκυψε. Όπως ήταν φυσικό, λόγω της περίπτωσής του και με όλα αυτά τα επεισόδια προς το πρόσωπό του να έχουν λάβει χώρα εντός και εκτός φυλακής, πολλοί ισχυρίστηκαν ότι ο Δουρής δολοφονήθηκε. Ο ιατροδικαστής όμως ήταν απόλυτος και κάθετος ότι πρόκειται ξεκάθαρα για αυτοκτονία. Λίγο πριν απαγχωνιστεί, αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια της ποινής του, φώναζε και έλεγε συνέχεια ότι είναι αθώος. Αυτή λοιπόν ήταν η ιστορία του Μανώλη Δουρή και του αποτρόπαιου εγκλήματος των Ερμηνέων Αργολίδας. Μετά όμως από όλα αυτά δημιουργείται ένα χάος από μυστηριώδη και μεγάλα ερωτήματα με βάθος. Μήπως τελικά δεν έπραξε μόνος το Δουρής? Μήπως τελικά να εμπλέκεται και κάποιος άλλος στο συγκεκριμένο έγκλημα? Μήπως κάποια πράγματα δεν είναι ακριβώς όπως φαίνονται? Μήπως υπάρχουν στοιχεία τα οποία δεν αποκαλύφθηκαν ποτέ? Περιμένω να δω και τις δικές σας απόψεις και γνώμες κάτω στα σχόλια και μέχρι την επόμενη φορά να είστε υγιείς, δυνατοί και ασφαλείς.